Mr. Lombardo, Mr. How are you? Pleasure. They aren't fired. Thank you very much. So, I understand it's not the first time you come, about 1.5 week has elapsed since the day arrived here. Με ιδιαίτερη χαρά συναντήθηκα σήμερα με τον πρέσβη των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής και καλό μου φίλο, τον κύριο Ντάνιελ Σμιθ, σε μία συνάντηση με ουσιαστικό περιεχόμενο. Όπως είναι γνωστόν, οι ελληνοαμερικανικές σχέσεις είναι παραδοσιακά ισχυρές. Με τα νέα δεδομένα που έχουν διαμορφωθεί στην ευρύτερη περιοχή, καθίστανται πιο αναγκαίες για ολόκληρη την Ευρώπη. Η χώρα μας είναι ένας σταθερός και σταθεροποιητικός παράγοντας στην περιοχή, με ισχυρές ένοπλες δυνάμεις και με διαρκή παρουσία σε κάθε διεθνή αποστολή κάτω από την αιγίδα των Ηνωμένων Εθνών και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εκεί, τον τελευταίο καιρό, συνεργαστήκαμε με τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής με θετικά αποτελέσματα σε επιχειρήσεις που είχαν να κάνουν με τον εκδημοκρατισμό των χωρών της Βορείου Αφρικής, αλλά και γενικότερα με πολιτικές που διασφαλίζουν την ελεύθερη ναυσιπλοεία, αλλά και σε άλλα σημεία του κόσμου, όπου διακυβεύονται η ασφάλεια, η ανεξαρτησία χωρών και η δημοκρατία. Οι σχέσεις ανάμεσα στις δύο χώρες, όπως είπα πριν, είναι διαχρονικά και παραδοσιακά ισχυρές. Με εξαίρεση ένα μικρό διάλειμμα όπου πράγματι είχαμε να αντιμετωπίσουμε κάποιες δυσκολίες, τώρα βρίσκονται σε έναν καινούριο δρόμο. Θέλω να καλωσορίσω και πάλι και να ευχαριστήσω για την επίσκεψη τον κύριο Πρέσβη και βέβαια να πω και μια ακόμα φορά δημόσια ότι το αμυντικό σύστημα της χώρας μας, ένα από τα πιο αξιόπιστα και σημαντικά σε ολόκληρο τον κόσμο, με άρτιο σύγχρονο εξοπλισμό, με ισχυρές ένοπλες δυνάμεις, θα είναι πάντοτε στην υπηρεσία της δημοκρατίας, της ασφάλειας, της ανεξαρτησίας, αλλά και πάνω απ' όλα στην διάθεση της διεθνούς κοινότητας για να συνεισφέρουν στην εμπέδωση των ενιών και των αρχών αυτών σε ολόκληρο τον κόσμο. Πώς είπατε? Αναφέρομαι στην περίοδο που όλοι γνωρίζετε και για την οποία ο πρόεδρος Κλίντον είχε φροντίσει να την κλείσει και αναφέρομαι στην περίοδο της δικτατορίας. Αλλά αυτό είναι περισσότερο μια ιστορική αναφορά που έχει να κάνει με την διαχρονικότητα στην οποία αναφέρθηκα πρωτήτερα. Τα πράγματα όμως έχουν αλλάξει, έχουν μπει σε ένα καινούριο δρόμο και όπως είπα πρωτήτερα η Ελλάδα είναι ένα σταθερός και σταθεροποιητικός παράγοντας στην περιοχή. Ότι μπορεί η χώρα μας να διέρχεται μια δύσκολη περίοδο με την οικονομική κρίση. Σε καμία περίπτωση όμως δεν έχει θυγεί στο ελάχιστο η αμυντική της και η αποτρεπτική της ισχύ. Με ένοπλες δυνάμεις, με υψηλό ηθικό, με πραγματικά ένα αμυντικό σύστημα από τα καλύτερα που διατίθενται αυτή τη στιγμή στον κόσμο ολόκληρο. Και έτσι θα συνεχίσει και στο μέλλον. Και πάλι ευχαριστώ τον κύριο Πρέσβη για την εξαιρετική συνεργασία που είχαμε σήμερα και να του ευχηθώ και εγώ καλή επιτυχία στην εδώ αποστολή του. Well, I want to thank the minister for his gracious hospitality, for inviting me to come by here today. It's an honor to meet with him. He is well known to us. He's very experienced in international affairs and is a frequent interlocutor with American visitors when they come to Athens. We have a very close partnership with Greece in the full range of strategic relationships. We are close NATO allies. We cooperate on a host of issues, many of which we've reviewed today, and challenges going forward. The United States remains a steadfast ally and supporter of Greece in these difficult times, and we look forward to continuing the close cooperation that have marked Greek-American relations for so many years now. Thank you. Thank you very much. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.